Συνάντηση με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας προκάλεσε ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Εμπορίου και Επιχειρηματικότητας Θράκης Κώστας Χατζημιχαήλ. Στόχος ήταν η πρόκληση δράσεων και συνεδρίων από την πλευρά του Προκόπη Παυλόπουλου ώστε να προβληθεί το όνομα της Θράκης. Ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, κύριος Προκόπης Παυλόπουλος, μας έκανε την τιμή να μας υποδεχθεί στο Προεδρικό Μέγαρο ως εκπροσώπους του επιχειρηματικού κόσμου της Θράκης και συγκεκριμένα της Ομοσπονδίας Εμπορίου και Επιχειρηματικότητας Θράκης. Η επίσκεψη εντάσσεται στο πλαίσιο της ενδυνάμωσης του brand name Θράκη και μιας ολοκληρωμένης παρέμβασης αναφορικά με την ενίσχυση της ελκυστικότητας του επιχειρηματικού περιβάλλοντος της περιοχής. Παρουσιάσαμε στον πρόεδρο μία σειρά από δράσεις, καθώς και το αναλυτικά το σύνολο της στρατηγικής μας αναφορικά με τους στόχους τους οποίους προανέφερα, και δεσμεύθηκε ο ίδιος ο πρόεδρος ότι θα θέσει υπό την αιγίδα του το σύνολο αυτών των παρεμβάσεων, έτσι ώστε αφενός να αναβαθμιστεί το κύρος των συγκεκριμένων παρεμβάσεων και βέβαια να έχουμε και μια ενεργό συμμετοχή του στα επιχειρηματικά πλέον δρόμενα της Θράκης, μιας περιοχής την οποία ιδιαίτερα τιμά και αγαπά, και κάτι τέτοιο είναι προφανές, καθώς πολύ συχνά τον βλέπουμε στη δική μας περιοχή. Ο κύριος Χατζημιχαήλ πάντως δηλώνει ικανοποιημένος με το αποτέλεσμα της συνάντησης και με τις υποσχέσεις του κυρίου Παυλόπουλου. Είμαστε ιδιαίτερα ικανοποιημένοι, καθώς τελικά αυτά που επιτύχαμε ήταν πολύ περισσότερα από αυτά τα οποία είχαμε στοχεύσει. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορώ να αναφερθώ αναλυτικά σε όλα αυτά τα οποία διεμήθησαν στη συγκεκριμένη συνάντηση, καθώς άπτονται ζητημάτων της χώρας και της ίδιας περιοχής και ξεπερνούν τα όρια της επιχειρηματικότητας. Σε κάθε περίπτωση η οικονομία της περιοχής ουσιαστικά έχει να κάνει με την ίδια την επιχειρηματικότητα και την επιβίωση, δραστηριοποίηση και ανάπτυξη των τοπικών μικρών και μεγάλων επιχειρήσεων. Άρα λοιπόν εμείς μέσα από συγκεκριμένες ενέργειες και μέσα από συγκεκριμένα προγράμματα τα οποία του παρουσιάσαμε και για πρώτη φορά η Προεδρία της Ελληνικής Δημοκρατίας θα λειτουργήσει ως ομπρέλα σε επιχειρηματικά προγράμματα, σε προγράμματα μάλλον που έχουν παραμέτρους επιχειρηματικότητας και οικονομίας, ευελπιστώντας με την ενίσχυση έτσι της οικονομίας να μπορέσουμε να αναβαθμίσουμε το επιχειρηματικό περιβάλλον της περιοχής αφενός και να θωρακίσουμε την ίδια την περιοχή εθνικά και κοινωνικά. Μέσω της βοήθειας που θα παρέχει ο κύριος Παυλόπουλος θα προωθηθεί η Θράκη ως περιοχή, ούτως ώστε να αυξηθούν οι επενδύσεις στην περιοχή. Αυτό που θέλω να καταστήσω σαφές είναι ότι δεν πήγαμε στον πρόεδρο της Δημοκρατίας προκειμένου να κλαφτούμε για άλλη μία φορά. Εμείς ζητούμε τη συνδρομή του προκειμένου να ενισχύσουμε το όνομα Θράκη εισάγοντας ισχυρή την επιχειρηματική και την οικονομική παράμετρο. Νομίζω ότι θα πρέπει να τελειώσουμε με αυτό εδώ. Τα προβλήματα υφίστανται όπως υφίστανται. Είναι προφανές ότι βιώνουμε εχθρικές επιχειρηματικές πολιτικές. Είναι προφανές ότι η φορολογία και η ασφαλιστική φορολογία εσχάτως είναι ιδιαίτερα υψηλές. Παρ' όλα αυτά θα πρέπει να λειτουργήσουμε σε κάθε περίπτωση, όχι αγνοώντας αυτά, αλλά σε κάθε περίπτωση αυτά είναι τα δεδομένα. Άρα με βάση αυτά θα πρέπει να δραστηριοποιηθούμε ως Έλληνες επιχειρηματίες, ως θρακιώτες επιχειρηματίες, και με βάση μέσα σε αυτό το πλαίσιο θα πρέπει να ενισχύσουμε, να κάνουμε φιλικότερο το επιχειρηματικό περιβάλλον, αφενός για τη λειτουργία των δικών μας επιχειρήσεων, αφετέρου για την προσέλκυση επενδυτών, οι οποίοι δεν κάπτονται. Υπάρχουν μια σειρά από επενδυτές, όχι ιδιαίτερα πολύ μεγάλοι, αλλά είμαι σε θέση να γνωρίζω αρκετούς τέτοιους που θέλουν να επενδύσουν στην περιοχή, αρκεί να νιώσουν αυτό το αίσθημα ασφάλειας και προοπτικής, το οποίο επιδιώκουμε με αυτές τις παρεμβάσεις να τους το παρέχουμε. Η προώθηση του ονόματος της Θράκης θα γίνει μέσω παρεμβάσεων και συνεδριάσεων που θα προκαλέσει το επόμενο διάστημα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας μπορεί να θέσει υπό την αιγίδα της Ελληνικής Δημοκρατίας μια σειρά από συνέδρια και παρεμβάσεις, πιθανόν και ως εναρκτήρια συνέδρια δράσεων και παρεμβάσεων, είτε αυτά έχουν να κάνουν με τα ΠΕΠ της περιφέρειας, είτε με το ΕΣΠΑ, είτε ακόμη και με μεγάλα ευρωπαϊκά προγράμματα. Η συμμετοχή του ίδιου του Προέδρου, οι δηλώσεις του Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας, και όταν όλα αυτά λειτουργούν υπό την αιγίδα της Ελληνικής Προεδρίας, αντιλαμβάνεστε ότι δίνουν άλλη προοπτική και άλλη ισχύ σε τέτοιου τύπου εκδηλώσεις και σε τέτοιου τύπου δράσεις. Ο αλλοδαπός επενδυτής είναι προφανώς ότι νιώθει περισσότερο ασφαλής όταν ο ανώτατος πολιτιακός άρχοντας του δηλώνει ότι θα του εξασφαλίσει
και θα του παρέχει την ασφάλεια και τη σταθερότητα την οποία επιζητά ο ίδιος.